Καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια 100 Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2 ώρων, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Αν κάνεις εγγραφή και στα δύο κανάλια, πάτησε στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Όπα, δύο κάρτες πετάχτηκαν. Κάποιος προσπαθεί να σε πλησιάσει, δειλιάζει πάρα πολύ, βρίσκεται σε μια ανισορροπία, δεν ξέρει τι γίνεται, δεν ξέρει τι θέλει, παρόλα αυτά του λείπεις ή της λείπεις πάρα πολύ, που τραβάει πάρα πολύ μεγάλο ζόρι που δεν είστε μαζί, θέλει να σε αγγίξει, να έρθει κοντά σου, σε σκέφτεται και όταν σε σκέφτεται η ενέργεια είναι πολύ ισχυρή, όμως και εσείς εδώ δεν ξέρετε αν μπορείτε ή αν θέλετε να συγχωρέσετε αυτό το άτομο με τα 3 ξύφη, τα 5 κύπελα. Έχετε περάσει πάρα πολύ δύσκολα στο παρελθόν, 5 κύπελα, κατάθλιψη, ευκαιρίες χαμένες, άλλαξαν τα πράγματα γρήγορα από τη μια στιγμή στην άλλη. Με τα 3 ξύφη, πάρα πολλά δάκρυα, κακία ζήλια, πολλά μαλώματα. Αυτό ίσως σας κάνει να, όχι να δειλιάζετε ακριβώς, αλλά να είστε σε τύπου διλήμματα, να έχετε δίπλα σας άτομα τα οποία δεν θέλουν αυτό το άτομο με τίποτα στη ζωή σας γιατί σας έχει πληγώσει. Θα τολμούσα να πω ανεπανόρθωτα πολλές φορές. Όμως παρόλα αυτά αυτό το άτομο βρίσκεται, είπαμε με τα 8 κύπελα, σε μια κατάσταση εκεί που βρίσκεται δεν βιώνει, δεν χαίρεται, δεν ζει αυτά που θα περίμενε. Κακό του κεφαλιού του κεφαλιού της, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό. Το θέμα είναι ότι μόνο με σένα λέει, μόνο που σε άγγιζε ένιωθε κάτι απίστευτο, κάτι συγκλονιστικό, που δεν μπορεί να το ξαναζήσει, δεν το έχει ξαναζήσει τουλάχιστον. Και έτσι όπως άλλαξαν τα πράγματα στο παρελθόν, θέλει από το παρελθόν, εσάς δηλαδή που είστε στο παρελθόν του ή στο παρελθόν της, να τα ξαναλλάξει. Εδώ μιλάει για γάμους, ή εσείς ή το άλλο άτομο είναι παντρεμένο, σας είχε κάνει πρόταση επίσης, ψέματα βλέπουμε εδώ, σπίτι, αγάπη, μπορεί να μένατε μαζί, έχετε κάνει ευχή εσείς εδώ. Στον τροχό επάνω βλέπεις όλα τα σύμβολα της αγάπης, ότι πρέπει κάτι να ξεκαθαρίσει με τον ήλιο. Συγγνώμη, εγώ όμως βλέπω τα 3 ξύφη που είναι πραγματικά μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα για εσάς. Σας είναι σχεδόν αδύνατο να ξεθυμώσετε, έχετε μέσα σας πληγές τις οποίες δεν μπορείτε να ξεπεράσετε. Άρα έχουμε ένα προβληματάκι εδώ. Όμως αυτό που βλέπω είναι ότι ο ένας δειλιάζει, ο άλλος δεν θέλει να συγχωρέσει, δεν είναι έτοιμος, όμως αυτή η σχέση λέει πρέπει να υπάρξει, πρέπει να συναντηθείτε εσείς οι δύο. Για να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Λίγο δύσκολη ενέργεια βγάζετε. Ναι, όπως είπα, άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα στο παρελθόν με πολύ σκληρό τρόπο, με τρομερό άγχος, με απώλεια οικονομική. Μπορεί να εκδιωχθήκατε εσείς και τα παιδιά σας μέσα από το σπίτι σας. Μπήκατε σε κατάσταση με τα 8 ξύφη να μην βλέπετε τίποτα καλό μπροστά σας, να νιώθετε ότι σας έχουν φυλακίσει και να μην μπορείτε να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Οι σκέψεις σας κάπως μπερδεύτηκαν, δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις, ειδικά στα οικονομικά. Πάρα πολύ σκληρές κάρτες. Δεν ξέρω το 8 τι νούμερο είναι για εσάς, είτε σε γράμμα είτε σε προσωπικό αριθμό. Γενικά δείχνει όμως μια παγωμάρα, μια κατάσταση που δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε. Γιατί αυτό το άτομο, ό,τι και αν έκανε, χτύπησε το μυαλό σας. Δηλαδή, τι εννοώ χτύπησε το μυαλό σας? Προσπαθούσε να σας βγάλει τρελό-τρελή. Ανώριμο άτομο μικρότερης ηλικίας για πολλούς, ίσως για τους περισσότερους, άνθρωπος της φωτιάς, κρυός, λεον, τοξότης, ζώδιο, οροσκόπο σελήνη, εσείς της γης ή της φωτιάς,
και του αέρα, όλα τα ζώδια παίζουν. Το θέμα μας είναι όμως ότι αυτό το άτομο, μιλάμε για τρομερή επιπολαιότητα. Έχει κάποιο άτομο τώρα, ένα φίλο του έχει απομείνει, της έχει απομείνει, ένα άτομο που κάπως είναι σαν να του μιλάει για να του δείξει το δρόμο προς τα εσάς, μιλάει για το μέλλον σας, λέει κάντε καινούργια σχέδια. Επίσης λέει να αποφασίσει να έρθει να σου μιλήσει για καινούργια σχέδια. Βλέπεις όπου και αν πήγε αυτό το άτομο, πάλι το μυαλό του γυρίζει πίσω και εκεί συναντάει, είπαμε, ένα φιλικό πρόσωπο που το ακολουθεί σε όλο αυτό το λάθος που έχει κάνει. Μπορεί να είναι και αδερφός, αδερφή, γενικά προσπαθεί να το υποστηρίξει. Μάλιστα, και του λέει ή της λέει τέλος πάντων να κοιτάξει να κάνει κάποια μακροχρόνια σχέδια για εσάς τους δύο, και ειδικά αν είχατε κάτι σταθερό μαζί σας, ειδικά αν μένατε σε ίδιο σπίτι, αν είχατε κοινή περιουσία, εάν είχατε κοινή δουλειά, δείχνει ότι το φίλος κατανοεί ότι εσείς στηρίζατε όλη την υπόθεση και ότι είστε το α και το ω στη ζωή αυτού του ανθρώπου, και στα οικονομικά και στα κοινωνικά και στην αγάπη. Του λέει, τον πιέζει να πάρει κάποιες αποφάσεις εδώ και ίσως αυτό ο φίλος, το φιλικό πρόσωπο, να ξέρει για τη ζωή σας ότι έχετε βρεθεί σε πολύ δύσκολη θέση, και ειδικά αν είχατε ένα παιδί, παιδιά ή και τα παιδιά του να μην είχατε μαζί, να είχε δικά του παιδιά να σας θέλουν, να σας αναζητάνε, ακριβώς γιατί όλοι θέλουν να είστε μαζί. Δύο κύπελα και εραστές, μια πάρα πολύ καρμική σχέση. Θα μου πεις, δεν μιλάμε και για κάτι άλλο, αλλά θα πεις οι άλλες σχέσεις δεν έχουν αξία, βεβαίως και έχουν αξία, αλλά απλά οι καρμικές σχέσεις έχουν πολλά εμπόδια, και εδώ κοιτάμε μα ταιριάζουν τα εμπόδια για να δεις και εσύ αν σου κολλάει κάπου το άνοιγμα, για να μπορέσει να καταλάβεις αν θα υπάρχει επανασύνδεση για σένα. Πραγματικά από ακόλουθος ράβδων γίνεται βασιλιάς πεντάκτηνων, και αυτή η πληροφορία βγαίνει σε όλες τις τράπουλες. Ακόλουθος ράβδων, βασιλιάς πεντάκτηνων. Ένας άνδρας ανώριμος που καταφύνει στη μέση, και ένας άνθρωπος που θέλει να γυρίσει πιο σωστός από ποτέ, που ούτε και ο ίδιος θα πιστεύει την αλλαγή που έχει κάνει για τον εαυτό του, εαυτό της, πόσο άλλαξε, πόσο ρήμασε. Εδώ αυτό το άτομο ήθελε κάτι σε κρεπάλι, τρίτα πρόσωπα, μάλλον ήσασταν από μικρή μαζί, επειδή βγάζει τον ακόλουθο. Μπορεί να ήσασταν από μικρή μαζί και να μην είχε ζήσει αυτό το άτομο. Με τον άσο των ξυφών όμως, ο φίλος ή οι φίλοι επιμένουν ότι πρέπει να σας πει την αλήθεια αυτό το άτομο, να κάνετε μια συζήτηση. Βασικά, βρε αδερφέ, να επικοινωνήσει μαζί σου. Η ουσία είναι στο κεφάλι του φίλου ή της φίλης να γίνει μια επικοινωνία, γιατί είναι κομμένες οι επικοινωνίες εδώ, δεν υπάρχουν καθόλου, και σου λέει κάπως πρέπει να τους βοηθήσω να ξεκινήσει όλο αυτό. Με τα 6 ξύφη και σε περίοδο Πανσελίνου, λέει γύρισε και νομίζω ότι θα τα φέρετε βόλτα, δηλαδή ότι θα μπορέσετε να συνεννοηθείτε αυτή τη φορά. Αυτό το άτομο όταν έφυγε από κοντά σου πρέπει να άφησε πραγματικά πολλά πρόσωπα πίσω του ή πίσω της. Όπως είναι η οικογένεια, όπως είπα, παιδιά, δουλειά. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι λέει ότι αν τα βάλετε κάτω δεν έχετε και πολλά να χωρίσετε. Λίγο προσπαθήστε να κατευνάσετε τους εγωισμούς και τους θυμούς σας, και επίσης του λέει ότι πρέπει να προσέχει λίγο τις κρεπάλες και ότι πρέπει να μαζευτεί και να κάνει μία πια παραδοσιακή οικογένεια, γιατί μάλλον αυτό το άτομο μεγαλώνει πια, άρχισε να μεγαλώνει και αρκετά και ζει λίγο επικίνδυνα. Με τούτα και με τα άλλα, το άτομο που μας ενδιαφέρει αποφασίζει να το κάνει αυτό, αλλά ξέρεις τώρα, με τα 4 κύπελα, ύστερα από πάρα πολλές, είπαμε, εσύ που έδωσες ευκαιρίες σε όλη αυτή την κατάσταση, πώς να το κάνει κιόλας, κατάλαβες. Κάπου εσύ σε έχει απογοητεύσει αυτή η κατάσταση πλήρως. Συγγνώμη. Το άλλο το άτομο το ξέρει ότι έκανε τα δυνατά για να το κάνει αυτό, γιατί με τον υπότιτλο ξυφών ειδικά δείχνει αυτή η κάρτα ότι όταν είχατε κόψει τη σχέση, μιλάμε, πρέπει να έγινε όντως μαχαίρι, παιδί μου, μαχαίρι, πάμε, ούτε να κατάλαβες από πού σε ήρθε.
Με τη Βασίλισσα των Ράδων όμως κάτι έχεις κάνει εσύ τώρα και αρχίζεις και τίνεσαι, στολίζεσαι, σημειοστολίζεσαι, ανακτάς τις δυνάμεις σου, καταλαβαίνεις τις δυνάμεις σου, φεύγεις από τα 8 ξύφη και πας στη Βασίλισσα των Ράδων. Ναι, για να έλξεις αυτό το άτομο έτσι πρέπει να κάνεις. Γιατί θέλει ένα ισχυρό πρόσωπο δίπλα του, καταλαβες. Αυτά ξέρω ότι σου τα λέω συνέχεια, μόνη μου το λέω, επειδή ξέρω τι λέω. Με την έννοια ότι είναι μία φιλοσοφία έχω εγώ. Δεν έχω πολλές. Η φιλοσοφία μου είναι ότι πρέπει να είσαι στη δύναμή σου για να έλξεις το άλλο σου μισό. Το άλλο σου μισό θέλει χαρά, θέλει διασκέδαση, θέλει τέτοια πράγματα. Εσύ μπορεί να έχεις εστιάσει σε οικογένεια, να έχεις θέματα οικονομικά, να μην ήθελες να γίνεις βάρος σε κάποιον, οπότε μαζευόσουν, δεν έκαμνες έξοδα και ο άλλος μπορεί να νόμιζε ότι δεν θες τη διασκέδαση, μπορεί να τρεπόσουν να πεις κάτι τέτοιο και οπότε να έλεγες ακριβώς αυτό ότι έλα μωρέ δεν πειράζει, ας καθίσουμε μέσα, να λαχταρούσε η καρδιά σου αλλά να μην μπορούσες οικονομικά και να μην ήθελες αυτό το άτομο να το δημιουργήσεις πρόβλημα. Με τον υπότη των πεντάκτηνων δείχνει λοιπόν ότι ένας καθυστερημένος υπότης θέλει να έρθει στη ζωή σου, κάπως ακούγεται αυτό, ένας υπότης που έχει καθυστερήσει πάρα πολύ, από χρόνο και πάνω, τουλάχιστον 7-8 μήνες και πάνω, όμως τον φέρνει ο φύλακας άγγελος αυτόν τον υπότη πίσω και δες με τι περί χαρά εδώ, τι χαρά έχει μεγάλη και τι στόμφο έχει για να σου δώσει την αγάπη. Μην κοιτάς τα πεντάκτηνα τώρα, μιλάμε για την αγάπη. Εσύ την... Εσύ, δες τώρα, δες τι ωραία ρε εσύ. Πω. Αυτό σου δίνει την αγάπη, σου λέω σκέψου ότι είναι κούπα αυτό και εσύ σαν βασίλισσα κούπα περιμένεις αυτή την αγάπη και απλώνεις τα χέρια και μάλιστα έχεις να δώσεις και πράγματα εσύ. Έχεις μια γεμάτη καρδιά με συναίσθημα. Βλέπεις εδώ κάποιοι φίλοι ήθελαν να στρογγυλοκαθίσουν στη δική σου θέση, μπριτς, δεν τους αφήνεις τελικά εσύ. Επίσης κάποιοι δύο άτομα εδώ, μάλλον από τη δική σου πλευρά, δεν θέλαν και πολύ αυτή τη σχέση, εσύ όμως και ένα άλλο πρόσωπο φιλικό και κάποιοι λίγο πιο μακρινοί χαίρονται για τη λαχτάρα, τη χαρούμενη που θα πάρεις, γιατί ζήσανε όλο το έργο μαζί σου και εντάξει ξέρουν τη λαχτάρα σου και όλα αυτά. Βλέπεις, ο ένας προσφέρει και ο άλλος δέχεται, αλλά προσφέρει και ο άλλος, εσύ είσαι της προσφοράς. Όσο βασίλισσα και ράβδο να πεις να γίνεις, η προσφορά είναι προσφορά. Οπότε τι κάνεις τώρα εσύ, έχεις κάνει τεράστια υπομονή και κρατάς την αγάπη αυτή στα δικά σου χέρια. Οπότε τι γίνεται εδώ τώρα, είπαμε έρχεται αυτό το άτομο. Για πάμε να κάνουμε λοιπόν μερικές ερωτήσεις εδώ, να δούμε πώς θα γίνει, τι θα γίνει κτλ. Πάμε να δούμε πάνω στα 8 ξύφη που πρέπει, είπαμε, να βασικά δείχνει ότι εσύ το ελευθερώνεις όλο αυτό. Έτσι λοιπόν με τα 8 ξύφη βλέπουμε ότι έπρεπε αρχικά να το πιστέψεις εσύ ο ίδιος ίδιο ότι μπορούσες να ελευθερωθείς, είχες μια περίοδο μεγάλη πένθους για αυτή τη σχέση, έπρεπε να κλείσει ο κύκλος γιατί πήγαιναν όπως ξέρεις καλύτερα από μένα όλα στραβά. Με τα 5 πεντάκτηνα, εσείς τώρα... βλέπετε ότι αυτό το άτομο είναι λίγο καλύτερα από σένα οικονομικά και ότι είχε πρωταρχικό σκοπό τα χρήματα και όχι την αγάπη και ίσως όταν φύγατε εσείς ή με όποιον τρόπο και αν φύγατε είπαμε ότι μπορεί να πήρε και ένα δικό σας ποσό. Με τον ακόλουθο των ράδων λέει ότι αυτό το άτομο πραγματικά πώς το λένε, είναι ένα άτομο σαν ένα μικρό δίχρονο παιδί που του δίνεις ένα παιχνίδι, ένα δώρο και ευχαριστιέται πάρα πολύ στην αρχή, παθιάζεται πάρα πολύ με αυτό το δώρο, αλλά τι κάνει, το παίζει πολύ ρε παιδί μου, 24 ώρες το 24ωρο και μετά μια μέρα ξαφνικά το αφήνει σαν τίποτα και ούτε καν ασχολείται. Και μάλιστα το αφήνει και με εγωισμό, σου λέει εγώ τώρα δεν θέλω άλλο αυτό το πράγμα. Θα μου πεις τώρα η αγάπη είναι πράγμα, όχι δεν είναι πράγμα, εγώ το για παιχνίδι κανονικά εκεί απευθυνόμουν για το πράγμα και έτσι λοιπόν τα παρατάει, τα επεξεργάζεται για λίγο,
δίνει ενέργεια και σε λίγο χρονικό διάστημα σταματάει. Με τον υπότιτο Ξυφών λοιπόν είχατε χωρίσει, όπως σου είπα, με πολύ σκληρό τρόπο, και εσύ εδώ κατάλαβες ότι σε έβαλε, θυμάσαι που σου είπα ότι χειραγώγησε κάπως το μυαλό σου, έψαχνες να βρεις λύσεις, δεν ερχόταν λύσεις από το πουθενά όμως, και το θέμα είναι ότι η απογοήτευση ήταν μεγάλη. Μου θυμίζει λίγο τα 9 ξύφη αυτή η κάρτα, ότι ρε παιδί μου οι σκέψεις σου ήταν μόνο άσχημες, δεν έβλεπες από πουθενά, όπως σου είπα, κάτι, μια αχτίδα, κάτι τέλος πάντων να ελευθερωθείς. Απογοήτευση πλήρη, και ήταν, σου λέω, περισσότερο και ο τρόπος. Με τους 8 ράβδους ίσως κάποιοι χωρίσατε με επικοινωνία, και αυτό, όπως είπαμε, δεν το περιμένατε ποτέ. Είχατε άλλα όνειρα για αυτόν τον άνθρωπο, άλλα πράγματα σκεφτόσασταν έναν μέλλον. Είχατε, ρε παιδί μου, αυτό που λένε προσδοκίες για αυτήν τη σχέση, και εκεί διαλύθηκαν οι προσδοκίες σας, και είναι σαν να λέτε καλά, με ένα μήνυμα με χώρισε εμένα, δηλαδή σας φάνηκε πολύ κουλό. Αν θυμάσαι, είχαμε πει και για ένα φίλο τώρα που στέκεται σε όλη αυτή την κατάσταση δίπλα στο άτομο που σε ενδιαφέρει και του μιλά ή της μιλά για σένα, στο να αποφασίσουν μαζί, να της πει ότι πρέπει να κάνει ότι το άτομο του μέλλοντος στη ζωή αυτού του ανθρώπου είστε εσείς. Και πρέπει να αρχίσει σιγά σιγά να κάνει σχέδια μακροπρόθεσμα για τη δική σας σχέση. Δηλαδή να μην αφήσει κάτι στη μέση, να το σκεφτεί πάρα πολύ σοβαρά και να έρθει να σου κάνει μία επίσκεψη στο σπίτι σου, να τα βάλετε κάτω και να δείτε αν μπορείτε, τέλος πάντων, βασικά να δει αν μπορείς να του συγχωρέσει. Εγώ αυτό καταλαβαίνω εδώ πέρα, να ξέρεις, μέχρι τώρα. Με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι εσύ με κάποιον τρόπο αρχίζεις και παίρνεις τα πάνω σου, μπορεί να βρήκες μία δουλειά, μια σταθερή δουλειά, που να ήταν δώρο για σένα αυτή η δουλειά, αλλά όπως αν πάρω αυτό που έλεγα πριν, ότι θα έρθει στο σπίτι σου αυτό το άτομο, θα έρθει και θα σου φέρει και ένα δώρο. Το δώρο προφανώς θα είναι η σχέση σας. Μας λέει ο Άσος των Ξυφών ότι θα πει κάποιες αλήθειες εδώ, αυτές τις αλήθειες περιμένω και εγώ τόσο καιρό, για το μέλλον σας. Τι έγινε, μάλλον δεν θα μιλήσετε για το παρελθόν. Πάνω στο Βασιλιά Πεντάκτηνο λέει ότι έχω κάνει αρκετή δουλειά με τον εαυτό μου. Έχω δουλέψει πάρα πολύ, έκανα κάποια σεμινάρια, πήρα μια βοήθεια, δουλεύω πάρα πολύ για να αποκτήσω και χρήματα. Δεν μπορώ όμως μακριά σου λόγω των 2 κυπέλων. Επίσης εκεί αυτό όλο ήταν σαν πρόκληση για σας, μπερδεύτηκαν πρόσωπα εδώ, όποια πρόσωπα και να είναι, ερωτικά, γονείς, το οτιδήποτε, και σας προκαλούσαν και ίσως προκαλούσαν αυτό το άτομο πιο πολύ για να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Ίσως να έβλεπαν τέλος πάντων ότι πραγματικά είχαν δημιουργήσει αν είναι οι γονείς, ένα πάρα πολύ ανώριμο άτομο που έπρεπε να πάρει κάποια μαθήματα για να γίνει καλύτερος άνθρωπος, γιατί βλέπαν και αυτοί ότι στην ουσία ούτε εσείς περνούσατε καλά, ούτε εκείνο το άτομο, και γινόταν μεταξύ σας, καταλαβαίνετε, χωρίσατε και όλα αυτά, ειδικά αν είχατε οικογένεια. Μπορεί εκείνη τη στιγμή εσάς να σας φάνηκε κάπως λίγο ότι δεν σας ήθελαν οι γονείς. Στην ουσία όμως εδώ λέει για αυτή την περίπτωση ότι προσπαθούσαν να βρουν τρόπους να διορθώσουν το παιδί τους και φτάσαν να κάνουν και αυτοί ακρότητες. Επίσης δείχνει εδώ χωρισμένους γονείς. Το άτομο που σας ενδιαφέρει να έχει χωρισμένους γονείς που να έχουν μια καλή οικονομική επιφάνεια και να θεωρούσαν ότι όλα μπορούν να τα κάνουν με τα χρήματα. Συνεχίζω λοιπόν στο φίλο εδώ πέρα που λέει πάνε να τα βρείτε, να επικοινωνήσετε καλύτερα, γιατί βλέπω ότι ό,τι και αν κάνεις στη ζωή σου είσαι απογοητευμένος, απογοητευμένη, και το μυαλό σου γυρίζει πίσω. Με τα 4 κύπελα είπαμε ότι με τούτα και με τα άλλα αυτό το άτομο θέλει να έρθει, εσύ έχεις απογοητευτεί, ναι μεν, αλλά αμέσως η ενέργειά σου και η διάθεσή σου θα αλλάξει προς το καλύτερο φυσικά.
μια απίστευτη τύχη θα νιώσετε. Είναι σαν αυτό που είπα και μια μέρα πρόσφατα, ότι είχε τελειώσει η τύχη σας και ξαφνικά σαν να γυρίζει όλη η τύχη επάνω σας, να νιώσετε το πιο τυχερό άτομο στον κόσμο. Αυτό όμως να ξέρεις ότι έγινε λόγω της βασίλισσας των Ράδων, που πήρες την κατάσταση στα χέρια σου, και αν δεν την πάρεις και μείνεις μόνο στη βασίλισσα του νερού, δεν μπορεί να δουλέψει όλο αυτό. Η βασίλισσα των Ράδων είδαμε πριν ότι είναι ένα άτομο το οποίο έχει τρομερές ικανότητες και πάνω απ' όλα πιστεύει στο μέλλον. Βλέπεις, είναι πολλοστή φορά που βγαίνει και οι δυο σας, και το αγόρι και το κορίτσι, να κοιτάζουν και να υπάρχει μια απίστευτη ελπίδα για το δικό τους μέλλον. Και εδώ είχε βγει η συγκλονιστική στάση ότι ο ένας προσφέρει και ο άλλος δέχεται αυτή την προσφορά, που ούτως ή άλλως για αυτή την προσφορά θυσιάστηκε. Θέλει να σου προσφέρει λοιπόν αυτό το άτομο την αγάπη και να ξεκαθαρίσει μαζί σου. Εσύ από την άλλη, είπαμε, έχεις γίνει μια θυσία εδώ και περιμένεις, όχι απλά θυσιάστηκες, μόνο την πίστη σου είχες σαν φυλαχτό και πήγαινες. Και η βασίλισσα του νερού είναι πολύ πνευματικό παιδί, δηλαδή έχει βαθιά πίστη, βαθιά. Και εδώ ξεκάθαρα εσύ πήγαινες μόνο με την πίστη σου στο καλό. Με τίποτα άλλο, δεν είχες κανένα άλλο δείγμα ότι θα είστε μαζί, αλλά κάτι μέσα σου σε έκανε να το πιστεύεις απίστευτα, και έτσι λοιπόν πήγαινες με αυτή την ενέργεια, μόνος, μόνη. Εδώ λέει το άνοιγμα ότι είναι πάρα πολύ κοντά στο, έχετε φτάσει στην τελική ευθεία για αυτό το μέλλον. Βγαίνει ότι έχετε κι εσείς ένα φιλικό πρόσωπο που σας βοηθάει. Εδώ λέει σταματήστε και να είστε απογοητευμένοι και δουλέψτε λίγο με τον εαυτό σας, αυτό που λέγαμε πριν. Επίσης και εσείς μπορεί να σας βοηθάει σε αυτή την περίπτωση ένας μεγαλύτερος αδερφός, ο πατέρας σας, μπορεί να ζητάτε βοήθεια για το πώς να συμπεριφερθείτε σε έναν άντρα ή από έναν αδερφό ή από ένα φίλο, να ζητήσατε αυτές τις πληροφορίες. Κλείσατε λοιπόν κύκλο και ξεκινάνε οι επικοινωνίες σιγά σιγά, για να δούμε. Πρέπει να έρθει πάρα πολύ σύντομα αυτό το άτομο, γιατί έχετε ενέργεια λίγο πεσμένη. Προσέξτε θέματα υγείας σε αυτό το χρονικό διάστημα. Στο άμεσο μέλλον βλέπεις το ξεκαθάρισμα εδώ. Επίσης μας δείχνει ότι αυτό το άτομο παίρνει και μία άνοδο στα επαγγελματικά του ή εσύ, και οι δύο κάρτες αυτές μας δείχνουν και την αξία που έχει αυτός ο άνθρωπος για εσάς. Κάτι άλλο που λέει είναι ότι μπορεί να φοράει στολή, φυσικά φαίνεται. Όλα τα επαγγέλματα παίζουν, δεν θα σταθώ σε αυτό καθόλου. Θέλω να δω λίγο εδώ με τα θέματα υγείας. Βλέπεις ότι πάνω σου πέφτει ο πατέρας σου πάρα πολύ έντονα, είτε είναι εν ζωή είτε όχι, Παναγία μου, και μπορεί να είχαν οι γονείς σας, οι πατεράδες σας, μία ίδια ιστορία. Να έμοιαζε η ιστορία των γονιών σας, των πατεράδων, έτσι, όχι τη μαμά με τον μπαμπά. Να ήταν, ρε παιδί μου, να πίναν και οι δύο, λέμε τώρα, και μετά κάποια στιγμή να έστρωσε αυτό, ή να είχαν χρήματα και να τα έχασαν και να τα ξαναέφτιαξαν. Είχαν κάτι πάρα πολύ κοινό αυτοί οι δύο άνθρωποι. Αυτό κοιτάμε εμείς τώρα. Το δώρο λοιπόν έρχεται, που είναι για το μέλλον. Ναι, αυτός ο άνθρωπος θα ξεκαθαρίσει ότι σε θέλει γυναίκα, άτομο γενικά στη ζωή σου, και επίσης δείχνει ότι θα βρεθείτε μετά, θα το μάθει ο κόσμος, θα χαρεί ο κόσμος, θα αρχίσετε να κάνετε κοινωνικές εμφανίσεις μεταξύ σας. Δηλαδή δείχνει ότι τώρα πια αυτό το άτομο είναι αποφασισμένο. Θυμίσω ότι τα άφηνε όλα στη μέση, πάντα δεν μας βγαίνει αυτός ο ακόλουθος. Ναι, αλλά τώρα είπαμε ότι έρχεται ο βασιλιάς πεντάκτηνων. Τι κάνει ο βασιλιάς πεντάκτηνων? Γίνεται καταπληκτικός σύζυγος και γονιός. Οπότε δούλεψε τον εαυτό του αυτό το άτομο. Αυτό κράτατο. Δούλεψε τον εαυτό του λοιπόν.
Και τώρα είναι στη φάση που έχει δίπλα του ένα άτομο που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του ανθρώπου, αλλά είναι καλό. Άρχισε να οριμάζει, άλλαξε συμπεριφορά, άλλαξε ντύσιμο, τα πάντα, δηλαδή θα δεις τα πάντα αλλαγμένα και το ντύσιμο ακόμα, τόσο διαφορά θα έχει αυτό το άτομο και το ντύσιμο. Το δώρο σου είναι άμεσο, δείχνει τώρα, εδώ είναι το τώρα, αυτές τις μέρες. Ούτως ή άλλως αυτές τις μέρες έχουμε και πανσέλινο στις 21 αυτού του μήνα, τώρα. Τι άλλο θέλω να σου πω, θέλω να ρωτήσω λίγο εδώ πέρα για συμβουλές, θα σου πω γιατί εδώ πέρα περάσατε από ανώριμα πολλά στάδια και οι δυο σας και θέλω λίγο να δώσω τι σε συμβουλεύουν οι κάρτες. Για αυτόν τον άνθρωπο θέλει να σου πει ότι με τα 7 ξύφη ήταν ένα άτομο που πνιγότανε και θέλει ελευθερία σχετικά. Αν λοιπόν αυτό το άτομο λίγο το πιέζατε από δικές σας φοβίες, να ξέρετε ότι θα χάνετε, δεν μπορεί αυτό το άτομο να νιώσει πιεσμένο καθόλου. Επίσης δείχνει ότι είχατε έναν κλέφτη, δηλαδή ότι φτάνατε πάντα σε ένα σημείο και δεν μπορούσατε να προχωρήσετε αυτή τη σχέση. Άρα υπήρχε κάτι, μια κακή ενέργεια που σας την έκλεβε. Αυτό το άτομο μην το ξαναπιέσεις ποτέ. Αυτή τη συμβουλή σου δίνει για αυτόν ή για αυτήν, για σένα τι συμβουλή δίνει, τι πρέπει να αλλάξεις. Να μην παραδίνεσαι ανεφόρον. Εσύ δίνεσαι πάρα πολύ εύκολα στην αγάπη. Τα δίνεις όλα. Θα μου πεις έτσι είναι η αγάπη μαζί σου σε όλο αυτό, αλλά εδώ δείχνει ότι δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Πρέπει λίγο να είσαι πιο δυναμικός, πιο δυναμική. Γιατί όλο αυτό σε φέρνει μία κατάθλιψη, όπως βλέπεις εδώ. Τα δίνεις όλα και απογοητεύεσαι πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή θέλεις ο άλλος να είναι 100% πάνω σου, πέφτεις πάνω του, ο άλλος πιέζεται και έχουμε πρόβλημα εκεί, καταλαβες. Ίσως δεν άφηνες να έχετε κοινωνικές συναναστροφές, μπορεί να είχατε κλειστεί και οι δυο σας σιγά σιγά και να μου χλιάσατε, ξέρεις, Ρε παιδί μου, μια βαρεμάρα, κατάλαβες τώρα τι λέω, αυτό βγαίνει εδώ πέρα, προσέξτε τα πάρα πολύ αυτά στο συγκεκριμένο άνοιγμα και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι ανεβάζω ένα βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή και στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι όλα τα χαρτιά έχει κανένα δίμηνο αυτό, μιλούν και όντως βλέπω εγώ πολλές επανασυνδέσεις, αλλά επειδή έχω τα 3 ξύφη που είχες πρώτα, θέλω λίγο να το προσέξεις αυτό, γιατί θέλει λίγο να θεραπεύσεις τις πληγές του παρελθόντος, εντάξει. Πρόσεξε το αυτό, εάν δεν μπορείς πρέπει να προχωρήσεις παρακάτω. Όλο το μυστικό είναι, σου το λέω συνέχεια, να συγχωρέσεις και να θεραπεύσεις το μέσα σου, εσένα, για ό,τι έχει συμβεί στο παρελθόν. Ψέματα πολλά στο παρελθόν και τώρα το βλέπουμε αλλαγμένο, σου είπα μέχρι και τα ρούχα του θα αλλάξει αυτό το άτομο. Έρχεται αλλαγμένο με αλήθειες, κράτησε το αυτό. Και όλο αυτό τι έχουμε πει, ότι για ποιο λόγο γίνεται, για μαθήματα που θα τα παίρνετε ούτως ή άλλως. Τα πήρατε ναι με ένα σκληρό τρόπο, αλλά αν τα πήρατε σημαίνει ότι πρέπει να κάνετε αυτό που σου είπα. Αν νομίζεις ότι, όχι νομίζεις, αν έχεις ακόμα θυμό μέσα σου, δεν είναι για σένα το άνοιγμα. Δυστυχώς. Η αγάπη το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να πέφτουν οι εγωισμοί. Αυτό κάνει, αυτό το μάθημα πρέπει να πάρετε και η ανοριμότητα του άλλου ανθρώπου πληρώθηκε εδώ και το κάρμα των γονιών, των πατεράδων και των δυο σας. Εκεί ψάξτε το λίγο και αν πηγαίνετε και διαβάζετε κάποιον, να διαβάσετε και τον πατέρα, το δικό σας και το δικό του.
Και αν ελευθερώνετε γιατί δεν αντέχετε άλλο να περιμένετε και κάνετε ελευθέρωση για καινούρια γνωριμία, θα βάζετε και τους δύο πατεράδες. Εσείς που το κάνετε αυτό, ξέρετε τι λέω. Σας ευχαριστώ. Να προσέχετε τον εαυτό σας.